Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τεράστια η προσφορά σας και στις μεταφορές αλλά και στην αεροπυρόσβεση. Τεράστια η προσφορά σας στην πατρίδα, στην πολιτεία, στην κοινωνία μας. Κρατάτε αυτά τα αεροπλάνα, εκ των οποίων τα πάρα πολλά είναι παλιά. Τα κρατάτε σε κατάσταση τέτοια που να πετούν και να κάνουν, να εκτελούν την αποστολή τους και τις μεταφορές που κάθε τόσο χρειάζεται για μεταφορά ασθενών, τραυματιών, άλλων σε άλλες αποστολές. Αλλά τώρα το καλοκαίρι το κύριο βάρος έχει πέσει στην αεροπυρόσβεση. Την ίδια στιγμή που είμαστε εδώ έχετε στείλει αεροπλάνο στην Κύπρο να φέρει πυροσβέστες από εκεί. Όλη τη μέρα δούλευαν τα αεροπλάνα τα δικά σας με πολύ αποτελεσματικό τρόπο και με πολύ κούραση. Πάνω από τους λόφους οι πιλότοι σας κάνανε ελιγμούς. Και εδώ οι άνθρωποι της συντήρησης τα κρατάνε ζωντανά και σε λειτουργία. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ εκ μέρους της κυβέρνησης, εκ μέρους της κοινωνίας μας, της πολιτείας. Και εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που ήρθατε να χάσει. Η ΔΑΗ, όπως ξέρετε και είπατε, κάνει ένα πολύ διάστατο έργο. Αλλά μια και ήρθατε εν ώψη των πυρκαγιών, νομίζω ότι πρέπει να αφιερωθεί αυτή η κουβέντα σε αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά μέρα νύχτα δεν κάνουν τίποτα άλλο από το να δουλεύουν πάνω σε αυτά τα εργάφη. Με όλα τα χρόνια με που μεράκι έχουν, και υδρότα ειδικά και αυτά τα 2-15, με την εμπειρία που έχουν, με τις γνώσεις, μια και τα δουλεύουν πάρα πολλά χρόνια. Αυτό που θα ήθελα να σας βεβαιώσω και εσάς και τον ελληνικό λαό είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι θα παραμένουν σε πάλξεις, θα παραμένουν πάνω στα αεροπλάνα, μέσα στα αεροπλάνα, θα πετάνε από το πρώτο φως μέχρι το τελευταίο φως για να εξασφαλίσουμε τις περιουσίες και τις ζωές των ανθρώπων μας. Να ξέρετε ότι σε 6 μήνες αυτούς που έχω αναλάβει την διοίκηση, ένα μόνο μπορώ να πω, ότι έχουν κερδίσει το σεβασμό μου. Το σεβασμό όλης της κοινωνίας. Και αύριο το πρωί που θα κάνουμε έτσι την, ας με επιτραπεί ο στρατιωτικός όρος, την τελική επίθεση στη μεγάλη πυρκαγιά του Καλάμου, Καπανδρητίου, της Αττικής τέλος πάντων, αλλά και στη Ζάκυνθο και στην Ηλία, πιστεύω ότι θα δώσουν όσο περισσότερα αεροπλάνα διαθέσιμα προκειμένου να τελειώνουμε με αυτές τις πυρκαγιές και να ησυχάσουμε λίγο όσο γίνεται το καλοκαίρι, γιατί το καλοκαίρι δυστυχώς εδώ στη Νότια Ευρώπη έχουμε πυρκαγιές, θα έχουμε πυρκαγιές, αλλά φροντίζουμε να είμαστε όσο να είσαστε και να είμαστε όσο γίνεται πιο αποτελεσματικοί. Σε ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ και πάλι. Ευχαριστούμε κύριε Πουλιάκη. Να είστε καλά, καλή δύναμη. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής είναι ο